Λοιπόν, από εδώ είναι η Σάνι, να σας τη συστήσω. Είναι η σκυλίτσα μου, την αγαπώ πολύ και όσο μεγαλώνει γίνεται το καλύτερο σκυλί του κόσμου. Σάνι, πες γεια. Σάνι, πες γεια και μη ζητάς χάδια και πες μπροστά στην κάμερα και κάτσε επιτέλους σε ένα σημείο. Μπράβο το κορίτσι μου! Τι κάνει. Α, είμαστε σε ευαίσθητες στιγμές. Λοιπόν, Σάνι, μπες μπροστά, τραβάει η κάμερα. Η Σάνι είναι η σκυλίτσα μου. Είχα να τη δω 2 ολόκληρους μήνες. Την αγαπώ πάρα πολύ και την είδα πάρα πολύ αλλαγμένη από την ώρα που ήρθα. Έχει σοβαρέψει, έχει γίνει μια κυρία, σαν τη μάνα της εννοείται. Και την αγαπώ πάρα πολύ και μου έχει λείψει και θέλω να περάσω τις μέρες μου μαζί της. Κοιτάξτε την λίγο. Τι έρωτας είναι το μωρό μου. Σάνι μου, έλα εδώ πέρα, πες γεια. Ωραία, ναι. Μετά, έλα. Εγώ για την πάω Εκεί να πας. Εκεί να πας. Με ενδιαφέρει ποιος είμαι, πώς με λένε. Πρώτη φορά ανέβαινε σε ώρα, μαλάκα, είναι υπέροχη. Θα πάρω ένα σπίτι, φυτέψω 2 δέντρα, περιμένω να μεγαλώσω μόνο και μόνο για να βάλω ώρα. Σταμάτα με να κατέβω κάτω. Μπράβο. Εμείς είμαστε μια πολύ μεγάλη ομάδα, με Βέρεια, την ξέρεις. Ποια? Τη Βέρεια, ρε. Ναι. Αυτοί είμαστε. Άμα γυρίσει τη βαθμολογία ανάποδα, είμαστε πρώτοι. Φτάνει πέσα μου, τα κάνω με το φτάνει. Πού είσαι Ραδανή, Θεσσαλονίκη? Ναι. Ποια περιοχή? Πολύ. Από πού αλλού θα ήσουν, για να ήσουν ΠΑΟΚ? Πολύχνη, Νεάπολη, Μπέλος. Η λέξη σεφ, ξέρετε τι συνεπάγεται? Ο σεφ δεν μαγειρεύει. Ο σεφ κάθεται στο γραφείο Και κρίνει. από πάνω δίνουν τις παραγγελίες, μιλάμε τώρα για μεγάλα ξενοδοχεία, και λέει ήρθε αυτή τη στιγμή ο πρόεδρος της Δημοκρατίας με κάποιον να φάει. Πάει. Να ετοιμαστεί αυτό και αυτό το μενού. Θα σηκωθεί να πάει να δει πάνω από τον πρώτο μάγειρα, έτσι λίγο, δεν ασχολείται. Εκείνο που θα δει είναι το πιάτο το θα φύγει. Αυτή είναι η δουλειά του. Και έχει κάνει με ένα λεπτό εμιστογράφηση έπαιρνε στη Γερμανία, με ένα μπουκάλι κρασί από δίπλα, κόκκινα μαγουλάκια, ωραίος, ασπρομάλης. Πήγαινε, κάνα φιλέτο σε νιάν, να πάρει στη χούφτα το αλάτι το χοντρό και να ρίξει. Και έλεγε, το αλάτι ομορφαίνει τη ζωή, αλλά μπορεί να είναι και δηλητήριο, αν είναι παραπάνω. Στο εξωτερικό, όσα τετραγωνικά μέτρα είναι το εστιατόριο, πρέπει να είναι και η κουζίνα. Και είναι στη σειρά οι εστίες. Τα τμήματα χωριστά, δηλαδή άλλος ψήνει, άλλος κάνει τις σαλάτες, άλλος κάνει τη σάλτσα, ο σοσιέ, άλλος έχει τα γλυκά, άλλος έχει... Δεν είναι... Το πιάτο περνάει την παραγωγή. Εδώ στις ελληνικές ταβέρνες γενικά, καλά εδώ είναι άλλο πράγμα, είναι πιο οικογενειακό, πιο αυτό. Πολλές φορές παίρνει τηλέφωνο και λέει θα σου φέρω 5 πάπιες, θα μου τις κάνεις. Δηλαδή παίρνεις τηλέφωνο και δεν θα έρθω.
πρέπει ο μάγειρας ακόμα και σήμερα στα ελληνικά ξενοδοχεία και τα λοιπά να είναι σαν τη Θεά Κάλλη. Με 6 χέρια δεν υπάρχει. Εδώ θα βάλει το Σολομό να ψήσει, εκεί θα βάλει, άσε όλα είναι τυποποιημένα και τα λοιπά. Έχουν πια εκλείψει τα φρέσκα. Γι' αυτό και έρχεται κόσμος εδώ και από τη Βέρεια, και από την Έδωση. Παίρνουν τηλέφωνο και ξέρουν. Θα φάνε φρέσκο και της ώρας, τα καλαμάρια ολόκληρα, βγαλμένα οι σουπιές, κάνει σουπιές ωραίες κρασάτες με μέλι, κάνει σουπιές στιφάδο. Τοπικά φαγητά, σωλήνες, θα βγαίνουν οι σωλήνες με πράσα. Επίσης εδώ η περιοχή, το όχι με το πράσο, τρώνε και φτέδες με πράσα, στο φουρνογριβάδι ήταν φρέσκο. Το πράσο βέβαια στη Γαλλία, στο εξωτερικό το χρησιμοποιούν πολύ, εδώ δεν το ξέρουν. Οι ντόπιοι όμως και γενικά η κουζίνα του κάθε τόπου είναι ανάλογα με το τι παράγει ο τόπος. Γιάννη, αυτές πρέπει να είναι δικές μας μουρμούδες. Εδώ που, αυτά είναι, εδώ αυτές είναι, και τις έβαλα εκεί που έχει λίγο καλύτερη φωτιά για να μην τις... Γυρίζουν τότε μια σκηνή στη Φλόρινα. Στη Φλόρινα είχαν πάντα προβλήματα. Και έχει άλλο, λέω, προβλήματα με τα γυρίσματα. Λόγω της εκκλησίας. Πού γυρίζαν, στις Πρέσπες? Όχι, μέσα στη Φλόρινα. Και έχει καθυστερήσει η παραγωγή. Μαζεύουν στο ξενοδοχείο 3 η ώρα το πρωί να φύγουν για τη Φλόρινα, όλο το συνεργείο, και φωνάζει ο Αγγελόπουλος πάντα έτσι πως ήταν η ύψη του πρωινού, καθώς στην γωνία. Και 3 θα φεύγανε, κατέβηκα εγώ να τους ετοιμάσω πρωινό. Ο Θόδωρος Ορμανίτης τον είχε όλα τα χρόνια διεθνής φωτογραφίας. Και συνεννοούνται, βρίζει αυτός, δεν θα πάρουμε γυναίκες, θα πάμε όλοι μόνο άντρες, γιατί καθυστερούμε με τις γυναίκες, έξω οι μάγισσες, λοιπόν, και διαλέξτε ποιος θέλει κανέναν τέρι για να μείνετε μαζί στα δωμάτια, να μην έχουμε αντιπάθειες. Και εκείνη την ώρα έρχεται και ο Αρβανίτης. Ράφινος, με τη ζάντα κρεμασμένη, βγαίνει από εδώ και πάει για τη γωνία που είναι το τραπέζι του, αυτός έρχεται μια άγκουρο ντομάτα με ελιές και φέτα για πρωινό. Και πάει, ο άλλος φωνάζει, Γιώργο, έλα, λέει, είπαμε δεν θα πάρουμε γυναίκες και να διαλέξουμε τέρια για να μένουμε μέσα στα δωμάτια. Και εγώ λόγω συμπαθίας επέλεξα εσένα. Και λέει εκεί το περίφημο ο Αρβανίτης. Βέβαια, με γαμάς 30 χρόνια, τώρα θες να βάλεις και αίσθημα. Και πέφτουν όλοι κάθε. Πού είσαι ρε μάνα? Άσχημη κόμενα. Χάιλεψε την αρέ. Γύρισε να τη χαϊλέψει να βγει και κάτσε και κοιτάς. Καλά ρε, τι είσαι εσύ ρε. Ευτυχώς έφυγε και πήγε στη Γαλλία και ζει εκεί. Αλλά το τι πλάκες γινόντουσαν. Στο χώμα βάφτηκε κόκκινο, που έχει μια σκηνή καλπασμού με ένα άλογο που είναι μια κοπέλα. Υποτίθεται ότι είναι η Μέρη Χρονοπούλου και καλπάζει πάνω στο άλογο. Είναι ο αδερφός του Αρβανίτη, ο Χρήστος, με περούκα. Θα πάμε και τα γκόσυπ του κινηματογράφου τώρα. Εμείς πηγαίναμε και μένανε σε εμάς, τους παρήχαμε για καφέδες, για αυτά, και πηγαίναμε στα γυρίσματα και γινόταν ο κακός καπός. Έχει μια σκηνή, ζητάνε αυτοί που μίλησαν με το θάνατο και ζητάνε από το εθνικό έναν εντυπωσιακό να το δει στην ψωλιά να κάνει αναγνώριση του ευγενικού. Ήρθε ένα παλικάρι πράγματι με κάτι μουστάκες ξανθές. Δεν έχουν μιλήσει, τον βλέπει, καλός είναι, πάρ' τον. Ναι, αλλά αυτός ήταν γκέι. Πρόσεξε τώρα, τον δίνουν, τον κάνουν. Έρχεται ο άλλος βράδυ, βγαίνει αυτός. Αλτ στον τόπο!
Και έχουν πέσει όλοι σε τόπο. Τσολιά μου. Γυρίζω μια ταινία και είναι ένα οικόπεδο και έχει πρωί-πρωί, 6 ώρα και είναι ο Μακιγέρ ο δικός μας και βάφει τους ηθοποιούς. Παλικάρι. Έχουν έναν γενικό καθηκόντων, είναι ελληνοϊταλική παραγωγή και έχουν έναν γενικό καθηκόντων ο οποίος καθαρίζει, κάνει, επιμελείται τα σκηνικά αλλά πραγματικά τι μυρίζει και γυρίζει αυτός. Αυτός που βάφει, ένας κοντρό, ο Μισούρης, ήταν γκέι. Λοιπόν, ο γενικό καθηκόντων και αυτός. Και γυρίζει τώρα. Καθαρίζει, σκουπίζει και ψάχνει. Μα και πουτσα. Και πουτσα στα Ιταλικά θα πει τι βρωμάει. Μα και πουτσα. Το είπε 10 φορές, το τέλος δεν άντεξε. Λύσαξες μόλις, σκάσε πουτσα και πουτσα. Πού είναι αυτή η πουτσα. Μετάραξες πρωί. Άστο. Έχω πολύ μεγάλο fan club και φοβούμαι. Κι εγώ αυτό φοβάμαι. Λοιπόν, παιδιά, αλήθεια, η φωνή μου. Ακούστε τι έγινε. Την Παρασκευή βγήκαμε. Πολύ ωραία. Σταυρό του Νότου, για οι υπόλοιπες 3 Παρασκευές να είστε εκεί. Όσοι δεν πήγατε, να πάτε όπως και δίποτε. Παρ' όλα αυτά, μην ουρλιάζετε γιατί φεύγει η φωνή. Και το πρόβλημα ποιο είναι εδώ. Ότι η φωνή έφυγε 2 μέρες μετά το live. Δηλαδή την επόμενη μέρα ξύπνησε. Έχθες καλά ήσουν. Για χαρά. Και δεν κατάλαβα για ποιο λόγο σήμερα με το που ξύπνησα έχω αυτή τη φωνή. Δηλαδή, τι συμβαίνει στον οργανισμό μου. Πω, αυτός ο στίχος μιλάει στην καρδιά μου, δεν μπορώ. Πω, το νιώθω τρελά, Βερόνικα, άλλαξε το. Αυτή τώρα κοντεύει τα 90. Το 90 όχι, αλλά... Δεν την έλεγες και παιδούλα τότε όταν έπαιζε με βουτσάνους. Η σαπουτζάκι πόσο είναι εδώ. Τι ξέρεις να την πάρει ο κάποιος. Τι τη βαρσαμώσανε. Μικρό, ναι. Σοκα, 90 είναι σίγουρα. Και από πολύ μικρή στο Σανίδη. Από 6-7 χρονών είναι στο Σανίδη. Τα σαπουτζάκια με ένα αδερφή της. Ή πέθανε παρά τις νωρίς όπως και οι καλοδεφές καλουτά. Α, τα καλουτάκια εγώ ξέρω, δεν μας τα μπερδεύεις εκεί. Και τα σαπουτζάκια. Και οι αδερφές, τα σαπουτζάκια και τα καλουτάκια. Τι να πάρεις να ρίξεις σαπουτζάκι, έχει να σε πει πράγμα. Τι βίζεται θα ήταν αυτή τότε στα γιάτα της. Ωραίο, της μάρκας. Την Καρέντζη. Την πρόλαβε και την πρωτοπήρε ο Χατζηφωτίου. Την Αυτή πατέρφυγε. έφυγε νέα. Την πατέρφυγε για κάνα μήνα. Ήταν έστω, ναι. Ο Χατζηφωτίου ήταν γνωστός μου μοντέρ της εποχής. Αυτή πολύ νέα. Μετά πήρε τον Καζάκο, μπλέξαν και αυτοί με το κόμμα. Ευτυχώς κάναν τη Λυσιστράτη και μπορέσαν και αγοράσαν ένα σπίτι. Διαφορετικά θα ήταν σε πλήρη ένδυα. Όταν είχε βγάλει από φίνο. Όχι, δεν πήρε λεφτά. Λεφτά πήρε οι άλλοι που ήταν στιγνός επιχειρηματίας. Εκεί. Στα πίσω. Αυτή είναι έφερε. Που Γιουκλάκη σηκωνόταν το πρωί, την πρόλαβα στο Μετερανέργο και κατέβαινε όταν είχε παράσταση εδώ στο Ολύμπιον, έπαιζε μόνο στο Ολύμπιον. Πού είναι το Ολύμπιον? Το Ολύμπιον είναι στην πλακέλη στο τέλος. Από μια μεριά του Δέκτρα ήταν το Ολύμπιον. Και πήγαινε και καθόταν μπλε στην ταμεία. Οι πρώτες 2 θέσεις, οι πρώτες 2 σειρές του θεάτρου βγαίνουν σε δημοπρασία. Άμα θέλετε να μυρίζει το χνότομα, πληρώσει. Ξέρω εγώ κανένα χιλιάδες στο ειστήριο, 10.000. Τα έφαγε το Χαϊβάνι όλα, τα έφαγε η μαύρη. Του Παπαμιχαήλ, του γιου. Του τα έφαγε η μαύρη, αυτή που έπαιζε με τον Μπέζο, η Δεβόρα. Αυτή τα είχε. Αυτή τα είχε. Τον ξετίναξε. Όλη την περιοχή. Πώς βγάλαν αυτό το κουρούνι. Πρώτο κατέστρεψε αυτό που ο Παπαμιχαήλ ήταν εξαιρετικής ποιότητας. Τον κατέστρεψε η Βουλιουκλάκη.
Το γύρισε και στο ποτό, δεν μπορέσει να περάσει. Δεν ήταν για τώρα ηθοποιός σου να παίζει αυτές τις παλαπάρες. Ήταν για θέατρο, λες. Και για θέατρο και για κινηματογράφο, ήταν για ένα καλό ηθοποιός. Όντως το Παπαφλέσσα ήταν πολύ ωραίος. Όχι, όχι, ακόμα πιο καλό. Είχε παχύνει τότε και όλα. Εντάξει. Το ποτό ήθελε 2 μπουκάλια ουίσκι μέχρι το μεσημέρι. Από το ποτό πέθανε κιόλας. Γι' αυτό έγινε και σαγουρόνι. Όταν τον είχε τεκνό, γιατί αυτόν έβγαλε στο... Τον είχε τεκνό η Δέσποινα Διαμαντίδου. Αυτή τον έβγαλε στο θέατρο και τα λοιπά. Το κακό με τον Παμεγάλη, από τη μέση και κάτω ήταν δυσανάλογος. Τα πόδια του πηγαίναν προς τα έξω, αν προσέξει που περπατάει και τα λοιπά. Το πάχος το έβαζε από τη μέση και κάτω πάρα πολύ, το στήχησε αυτό. Μέση και κάτω. Ναι. Γυναικείο πάχος. Κοντρά πόδια και πήγαιναν προς τα έξω, που ήταν μια μορφή πλατυποδίας. Και μια κελάρα στην τελευταία που τον θυμάμαι, την είχε. Όπως ο Καζάκος. Ούτε κορτιζόνες να έπαιρνε. Βέβαια. Και αυτή ήταν ζωή, δεν άφηνε πιτσιρικά για πιτσιρικά. Η Ροζίτα, η Σόκο. Η Ροζίτα, αυτή. Φοβερή. Δεν άφηνε πιτσιρικά για Δεν πιτσιρικά. βλεπόταν. Αυτή ήθελε 2 μπουκάλια ουίσκι ήθελες για να πας μαζί. Όχι, δεν. Όχι, εσύ για να πας μαζί της. Δεν μπορεί, αυτό πρέπει να το έχεις. Ξενέρωτος πας μαζί με τη Ροζίτα Σόκ. Υπάρχει τεχνικό πρόβλημα. Όχι τώρα, τώρα καλά, εντάξει, λέμε τώρα. Αλλά έχει ψυχρούς. Η Ροζίτα κάτι τι είπε τελευταία, κάτι... Κάτι με έκανε εντύπωση η Βακτίνα, κάτι είχε πει τελευταία. Α, για τη Μελίνα Μερκούρη, κάτι, μια δήλωση για τη Μερκούρη έκανε. Δεν μπορώ να θυμηθώ το αυτός που Καλά, η Μερκούρη εντάξει ήταν λίγο. Ότι άδικα δηλαδή την έχουμε τόσο ψηλά τη Μερκούρη, δεν έκανε τίποτα δηλαδή. Αλλά ήταν μια εντυπωσιακή. Α, όχι, ότι ήταν κατάσκοπο, ότι ήταν των Γερμανών κατάσκοπος η Μερκούρη. Έτσι, τη Ροζίτα. Έτσι η Ροζίτα. Πεκνατζού. Ευχαριστούμε πολύ για όλα. Να είστε καλά. Λοιπόν, ήμασταν στη Κυρά του Λιμανιού. Πολύ ωραίο ταβερνάκι. Καμία σχέση με τα καθιερωμένα, με ψαροταβέρνες που κοιτάνε να σε αρμέξουν, να φας ένα παλιό ψάρο κατεψυγμένο το οποίο θα το πληρώσεις πανάκριβα. Φρέσκο ψάρι, χταπόδι ειδονικό για τον ουρανίσκο. Το τσίπουρό τους αρκετά καλό, σαλάτες κτλ. Πολύ ωραίο. Ήμασταν στο Δέλτα του Αξιριού με εκβολές λουλουδία. Πολύ ωραίο μέρος, σίγουρα θα ξαναπάμε. Πολύ ωραίος ο Κυριάννης. Σαν να είχε πιει μια καρτέλα στεντών, δεν το κλείνει με τίποτα. Αλλά εντάξει, είχε κάτι να πει, δεν μιλούσε μόνο, δεν φλιαρούσε χωρίς λόγο. Είχε κάτι να σου πει και είχες πράγματα να πάρεις από αυτό, Δηλαδή άμα είσαι ξεκούραστος και έχεις όρεξη, ένα διωράκι μαζί του, όχι διάλογος, δικός του μονόλογος, θα ήταν πολύ ωραίος. Αυτά, φάγαμε, εντάξει ψάρι ήταν, δεν μπορείς να πεις ότι έσκασε από το φαΐ. Φάγαμε, θα ξαναφάμε το βράδυ, αλλά το πολύ μικρό ποσό που δώσαμε για το φρέσκο ψάρι που φάγαμε ήταν πολύ καλό. Η Κυρά του Λιμανιού, μάγες. Το συνιστώ. Τι κάνεις? Και καλά. Ξέρεις τι είναι μεγάλο. Α, το τσόντα θα γυρίσουμε, όχι ταινία. Έλα να ανεβαίνουν τα views. Ξέρεις ότι κάνω κοντινό στην κόλλα σου, έτσι. Ja. Κάνε. Μου πάει. Αυτά η μαμά σου τα δει, ξέρεις, έτσι. Παλιό φοράκι, έλεος. Άρε Ρωμάν, τι σε περιμένει. Εσύ. Εντάξει. Ο κόσμος παρακολουθεί θέαμα. Το βγάζω.